Γεια σας, λέγομαι Νίκος Βουλής και είμαι ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος του pamedιακοπές.gr. Η έμπνευση μου ήρθε μιλώντας με ένα φίλο στο εξωτερικό, ο οποίος εργαζόταν σε ένα αντίστοιχο online ταξιδιωτικό γραφείο. Όταν είπα στους φίλους μου ότι σκέφτομαι να ξεκινήσω μια εταιρεία η οποία θα λέγεται pamedιακοπές.gr, γέλασαν. Ανέκαθεν μου άρεσε να ασχολούμαι με την τεχνολογία και το ίντερνετ. Όταν ξεκίνησα αυτή την επιχείρηση κατάλαβα ότι ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι πλέον ψάχνουν για τα ταξίδια τους έχει αλλάξει. Ο κόσμος αναζητά αεροπορικά εισιτήρια, ξενοδοχεία μέσα από το Google, οπότε αν ήθελα να πετύχω έπρεπε να είμαι εκεί. Το pamedιακοπές.gr παρέχει στους πελάτες του τη δυνατότητα να αναζητήσουν και να αγοράσουν αεροπορικά εισιτήρια, ακτοπλοϊκά ξενοδοχεία ή νοικιαζόμενα αυτοκίνητα online. Πρωταρχικό μας μέλημα ήταν να φέρουμε επισκέπτες στην ιστοσελίδα μας. Το budget μας ήταν περιορισμένο, η λύση βρέθηκε στο Google AdWords. Παράλληλα δοκιμάσαμε και άλλες μορφές διαφήμισης. Δοκιμάσαμε την τηλεόραση, το ραδιόφωνο, τις εφημερίδες. Το κόστος όμως ήταν αρκετά μεγάλο και το αποτέλεσμα αυτών των προσπαθειών δεν μπορούσαμε να το μετρήσουμε. Με το που στήσαμε τη σελίδα μας, ξεκινήσαμε αμέσως διαφήμιση στο Google AdWords. Ήταν η επιλογή μας προκειμένου να φέρουμε με οικονομικό τρόπο στο site μας ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται για τις υπηρεσίες τις οποίες προσφέρουμε. Θέλαμε να στοχεύσουμε ανθρώπους οι οποίοι ταξιδεύουν είτε για λόγους αναψυχής είτε για επαγγελματικούς λόγους. Το Google AdWords μας δίνει τη δυνατότητα να στοχεύσουμε ακριβώς αυτό το κοινό. Η διαδικασία για να βγάλεις τη διαφήμισή σου online είναι πολύ απλή. Στην αρχή, το Google AdWords ήταν υπεύθυνο για το 100% της κίνησής μας. Ήταν πολύ εντυπωσιακό πόσο εύκολα μπορούσες να φέρεις κίνηση και κατ' επέκταση πωλήσεις στο site. Το καλό με το Google AdWords είναι ότι τα πάντα είναι μετρήσιμα. Μπορείς πολύ εύκολα να ελέγξεις το budget σου, να καταλάβεις τι αποδίδει και τι δεν αποδίδει και να αποφασίσεις σε ποιες γεωγραφίες ή σε ποια προϊόντα θέλεις να επενδύσεις περισσότερο. Η επισκεψιμότητα της ιστοσελίδας μας αυξήθηκε κατακόρυφα μέσα από το Google AdWords. Κάθε μήνα πλέον επισκέπτονται τις ιστοσελίδες μας περισσότερο από 1,5 εκατομμύριο άτομα. Βασικά το 80% των πελατών μας είναι πλέον εκτός Ελλάδας. Εξυπηρετούμε ανθρώπους από την Αλάσκα μέχρι το Βλαδιβοστόκ της Ρωσίας και από τη Χιλή μέχρι την Αυστραλία. Χωρίς το Google AdWords σίγουρα δεν θα ήμασταν εδώ που έχουμε φτάσει σήμερα. Θα χρειαζόταν να έχουμε επενδύσει υπερπολαπλάσια χρήματα για να πάρουμε το ίδιο αποτέλεσμα σε πωλήσεις. Το όραμα μας για το μέλλον είναι να εδραιωθούμε στις αγορές που ήδη έχουν μια καλή παρουσία. Για να το πετύχουμε αυτό θα συνεχίσουμε να επενδύουμε στο Google AdWords και η Google θα παραμείνει ο βασικός μας σύμμαχος στο marketing.